πάρει φόρα. Δεν χρειάζεται φόρα, ρε. Φόρα. Σιγά σιγά, δεν βιάζεσαι. Έχεις 4x4. Αριστερά θα βρει. Θα ανέβει, θα ανέβει. Έχεις βάλει θυσίες. Ωραία. Πάμε. Σιγά σιγά. Θα βάλεις την πέτρα. Πάμε. Ωραίος. Εδώ λίγο. Όπως πας. Όχι, όχι, το τιμόνι από εδώ το τιμόνι. Εκεί. Κι άλλο το τιμόνι, κι άλλο. Λίγο από εδώ. Έτσι, εκεί. Όπα, εκεί. Έλα. Ευθεία όπως Περίμενε είσαι. τώρα. Όπως είσαι, δώσε και φύγε. Ευθεία. Σταθερό, όχι πολύ ταχύτητα. Ευθεία. Πάμε. Σταθερό το τιμόνι. Πάμε. Ναι. Λίγο πίσω, λίγο. Κρέμασε τώρα. Δεν πειράζει. Πάμε δούμε. Για πάμε. Κάνε λίγο το τιμόνι αριστερά. Εκεί έχει παραπάνω. Πάμε τώρα, φύγε. Περίμενε λίγο πίσω. Λίγο και δώσε. Ποδιά είναι, δεν είναι τίποτα. Πάμε μια πρώτη και δώσε τώρα. Μην συμπλέκτης. Λίγο πίσω ακόμα. Θα βάλω μια πέτρα. Δεν πάει. Πάμε για το τέτοιο. Περίμενε. Θα βάλω μια πέτρα εδώ μόνο. Περίμενε, δεν βγαίνει. Θα βάλω μια πέτρα και θα βγει. Αυτές τις μυρωδιές συχάθηκα. Για πάμε. Κάνε λίγο πίσω ακόμα. Από εδώ είναι εντάξει. Θα κάνω και μία μέσα εκεί. Σε αυτή τη ρόδα εδώ θέλει, εδώ. Σε αυτή τη ρόδα θέλει. Εδώ αυτή σκάβει. Εδώ θέλει μια πετρούλα εκεί και η βέχη. Πάμε και δάση πάνω, είναι μπαλατό το χώμα. Περίμενε. Για να δώσω τώρα. Πάμε.